Σε εξέλιξη εργασίες αλλαγής στο Ξηριά ώστε να υπάρξει αντιπλημμυρική θωράκιση. Τα συνεργεία στο επίμαχο σημείο έχουν προχωρήσει, αλλά τώρα υπάρχουν και αντιδράσεις Αθήγανων στην περιοχή που υποστηρίζουν ότι δεν θα επιτρέψουν τη διάλυση των οικειών τους και για να γίνει αυτό θέλουν τουλάχιστον οι αρχές να τους υποδείξουν άλλο σημείο διαμονής. Υπάρχει συνεργασία με τον Δήμαρχο Βόλου όσον αφορά τους Ρωμά της περιοχής που έχουν τα καταλύματά τους κοντά στην κήτη του ποταμού. Πιστεύω θα υπάρξει συνεννόηση και αυτό το έργο πρέπει να υποστηριχθεί από όλους, ακόμη και από τους Ρωμά. Πάντως, Κραυσίδωνα και Ξηριά επισκέφθηκε την περασμένη εβδομάδα ο Περιφερειάρχης Κώστας Αγοραστός και πλέον ο θεματικός αντιπεριφερειάρχης στη Μαγνησία δίνει τα επιμέρους στοιχεία. Ο προϋπολογισμός του έργου αγγίζει τα 17,5 εκατομμύρια ευρώ. Είναι ένα έργο ενταγμένο στο ΕΣΠΑ. Η σχετική σύμβαση με τον ανάδοχο υπογράφηκε από τον Περιφερειάρχη τον κύριο Αγοραστό τον περασμένο Ιούνιο. Ανάδοχος να πούμε ότι είναι η εταιρεία Τέρνα. Όλοι γνωρίζουμε ότι η κήτη του Χιμάρου είχε υποστεί φθορές, διαβρώσεις, υποσκαφές, καταπτώσεις των πρανών. Εγκυμονούσε τεράστιους κινδύνους για τις γύρω περιοχές, ιδίως για την περιοχή της Νεάπολης, η οποία επλήγει με πλημμυρικά φαινόμενα. Στόχος να δημιουργηθεί ένα ανάποδο πι στην ουσία, ώστε το ποτάμι να έχει θωράκιση. Διευρύνεται η κήτη του ποταμού στο πλάτος της, ενώ στα τυχώματα ενισχύονται με μπετόν και με πασάλους. Γίνονται έργα κατά μήκος της κήτης του ποταμού σε έκταση 2 χιλιόμετρων. Στα πρώτα 800 μέτρα πάνω από τη γέφυρα Αθηνών κατασκευάζονται πασαλοστοιχίες δεξιά και αριστερά του Χιμάρου μέχρι τη γέφυρα Διμηνίου. Στο υπόλοιπο αυτό τμήμα η προστασία των πρανών γίνεται με σειρματοκιβώτια που στηρίζονται στη δοκό πλεισμένου σκυροδέματος. Οι πολίτες βεβαίως ζητούν αποτελέσματα και έργα που θα δείξουν τις αντοχές τους αν χρειαστεί στο μέλλον, κάτι που όλοι βεβαίως απέφχονται. Στο στάδιο της υπογραφής της τελικής απόφασης για το σχέδιο αντιμετώπισης επεισοδίων ατμοσφαιρικής ρύπανσης βρίσκεται η Περιφερειακή Ενότητα Μαγνησίας μετά την αποπνικτική ατμόσφαιρα που έχει δημιουργηθεί τις τελευταίες ημέρες από καύση Τζακιών και Σόμπας. Μόλις χθες το βράδυ η στιγμιαία τιμή από τον εγκατεστημένο στο Παπαστράτο σταθμό ήταν 1.900 μικρογραμμάρια ανά κυβικό μέτρο με όριο τα 50. Το πρόβλημα της αέραιας ρύπανσης είναι ένα πρόβλημα γενικευμένο πλέον σε όλη τη χώρα και τις μεγάλες πόλεις. Είναι ένα φαινόμενο των καιρών, θα έλεγα, απόρρια της οικονομικής κρίσης που πρέπει να ανησυχεί όχι μόνο τις τοπικές κοινωνίες και την τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά πολύ περισσότερο εκείνους που νομοθετούν και θεσπίζουν μέτρα όπως η αύξηση της τιμής του πετρελαίου που σμπρώχνουν τον κόσμο στην καύση του ξύλου ως μοναδικής πλέον λύσης. Οπωσδήποτε μας ανησύχησε η αύξηση των εκπομπών των αιωρούμενων σωματιδίων που σημειώθηκε τα τελευταία 2-24 ώρα. Ωστόσο, όσο σημαντικό είναι το θέμα, τόσο απλή μπορεί να είναι η λύση του, αν σκεφτούμε ότι είναι στο χέρι του καθενός να περιορίσει τη χρήση του τζακιού και της σόμπας του και να αποφεύγει να καίει υλικά που απογορεύονται, ενώ η καύση τους εκλείει επικίνδυνες ουσίες. Το σχέδιο αφορά δύο στάδια. Αυτό της ενημέρωσης, όπου η συγκέντρωση των PM10 φτάνει μέχρι και 90 μικρογραμμάρια ανά κυβικό μέτρο, και αυτό των έκτακτων μέτρων για τις περιπτώσεις που η μέτρηση δείχνει ότι ξεπερνά τα 90 μικρογραμμάρια ανά κυβικό μέτρο. Το στάδιο ενημέρωσης, έτσι συνοπτικά, να πούμε ότι περιλαμβάνει την ενημέρωση όλων των αρμόδιων δημόσιων αρχών και φορέων για να βρίσκονται σε ετοιμότητα, απαγορεύσεις ανοιχτής υπαίθριας φωτιάς, συστάσεις προς τους πολίτες να αποφεύγουν τη χρήση στερεών καυσίμων, συστάσεις να αποφεύγουν άσκοπες μετακινήσεις με γιοταχή, καθαρισμός και διαβροχή κεντρικών οδών από τις υπηρεσίες της αρμόδιας του Δήμου Βόλου, διαβροχή των άβλιων τσιμεντοστρωμένων χώρων των βιομηχανιών, καθαρισμός των χώρων του λιμένα, ενώ το στάδιο εφαρμογής των εκτάκτων μέτρων περιλαμβάνει μέτρα περιορισμού της κυκλοφορίας των αυτοκινήτων, μέτρα απογόρευσης της κυκλοφορίας γιοταχή πετρελοκίνητων αυτοκινήτων και οχημάτων βέβαια που δεν είναι εφοδιασμένα με κάρτα ελέγχου καυσαερίων, μέτρα περιορισμού σε βιομηχανίες και βιοτεχνίες, μέτρα περιορισμού στη λειτουργία του λιμένα Βόλου και μέτρα περιορισμού των εστιών καύσης κτηρίων. Η εφαρμογή του σχεδίου αναμένεται να ξεκινήσει τον ερχόμενο μήνα. Με την ρήψη της πρώτης τρώσης ασφάλτου, το κομμάτι από την αρχή της Δημητριάδος μέχρι την Σπυρίδη, και σήμερα το βράδυ από τις 9 η ώρα και μετά θα ξεκινήσουν εργασίες στο υπόλοιπο κομμάτι από Σπυρίδη μέχρι την Ιολκού.
η έκκληση πραγματικά είναι οι πολίτες να μην παρκάρουν στα σημεία που πρόκειται να ασφαλτοστρώσουμε. Υπάρχουν ενδείξεις σχετικές. Το ΚΕΑ προσπαθεί όσο μπορεί να ελέγξει και να περιφρουρήσει το χώρο αυτό, αλλά οι πολίτες με συνείδηση να πρέπει τις βραδινές ώρες να μην παρκάρουν τα αυτοκίνητά τους στο κομμάτι. Η ασφαλτόστρωση της οδού Δημητριάδος συνολικά από την αρχή της Στακίματα μέχρι και την Ιολκού. Τις εργασίες επέβλεψε ο θεματικός αντιπεριφερειάρχης Αργύρης Κοπάνας με τους συνεργάτες του. Περίπου 700 μέτρα είναι η επίμαχη απόσταση που καλύφθηκε. Οι εργασίες εκτελέστηκαν με γοργούς ρυθμούς, με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, σε ώρες που δεν διαταράχθηκε η αγορά, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ιδίως οι βραδινές εργασίες, σε μια οδό που επομίζεται το μεγαλύτερο κυκλοφοριακό φορτίο, έδωσαν το στίγμα ότι η περιφέρεια μπορεί να κάνει τη διαφορά και μπορεί να ανατρέπει πρακτικές που ακολουθούνταν μέχρι πρότινος. Έγιναν εργασίες φρεζαρίσματος, έγινε η συγκολητική επάλυψη με γαλάκτωμα, η διάστρωση ισοπεδωτικής στρώσης. Σήμερα γίνεται η διάστρωση της αντιολισθηρής στρώσης ασφάλτου και εν συνεχεία θα γίνει και η αναδιάταξη, η υψομετρική αναδιάταξη των φρεατίων. Συνολικά είναι 700.000 ευρώ προϋπολογισμού και η σύμβαση είναι γύρω στις 400.000, γιατί ο ανάδοχος προέκυψε μια έκπτωση της τάξης του 54%. Οι εργασίες θα συνεχιστούν στο τμήμα από περιφερειακό μέχρι Γιάννη Δήμου, καθώς επίσης στο τμήμα από τα δικαστήρια μέχρι την παραλία. Μέσα σε 2 εβδομάδες οι ασφαλτοστρώσεις και για τις εναπομείναντες περιοχές θα έχουν ολοκληρωθεί, σύμφωνα με τους εκπροσώπους της περιφέρειας Θεσσαλίας. Τις ασφαλτόστρωσης που είχαν ξεκινήσει στην οδό Δημητριάδος στα συνεργεία της Περιφερειακής Ενότητας Μαγνησίας, ενώ θα συνεχιστούν οι εργασίες και σε άλλα σημεία του νομού, σύμφωνα και με τον Αντιπεριφερειάρχη Αργύρη Κοπάνα. Με ποιότητα, ασφάλεια και όσο δυνατόν μικρότερη όχληση, ολοκληρώνεται σήμερα Δευτέρα η ανακατασκευή του ασφαλτοτάπητα στην οδό Δημητριάδος, από την αρχή μέχρι τη διασταύρωση με την Ιολκού, σε όλο αυτό το μήκος και πλάτος. Να πούμε ότι οι εργασίες εκτελέστηκαν με γοργούς ρυθμούς, με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και σε
Προς επίλυση του προβλήματος με τον υδράργυρο στο νερό της Κιάθου οδεύει η Περιφέρεια Θεσσαλίας μετά και την υπογραφή του Κώστα Αγοραστού για την υλοποίηση του έργου της διασύνδεσης γεωτρήσεων. Είναι γνωστό το πρόβλημα που παρατηρείται και τεκμηριώθηκε το 2008 στο πόσιμο νερό για ανθρώπινη κατανάλωση στο νησί της Κιάθου εξαιτίας υπερβάσεων στην παραμετρική τιμή του υδράργυρου με ένταση τους καλοκαιρινούς μήνες. Η υπέρβαση στη τιμή του υδράργυρου οφείλεται στην υπεράτληση του μέχρι σήμερα διαθέσιμου υδροφόρου ορίζοντα λόγω των αυξημένων αναγκών του νησιού για κάθε χρήση νερού το καλοκαίρι. Για την Περιφέρεια Θεσσαλίας, η αντιμετώπιση του σοβαρού αυτού ζητήματος για τη διασφάλιση της υγείας των κατοίκων αλλά και των χιλιάδων επισκεπτών του νησιού αποτέλεσε πρωταρχική προτεραιότητα. Και σήμερα βρισκόμαστε στην ευχάριστη θέση να ενημερώνουμε μαζί με τον πρόεδρο της ΔΕΙΑ Κιάθου, τον κύριο Μασούρο, ότι υπογράφηκε από τον Περιφερειάρχη Θεσσαλίας Κώστα Αγοραστό η προέγκριση δημοπράτησης της ενδιάμεσης διαχειριστικής αρχής Θεσσαλίας. Όπως εξήγησε ο θεματικός αντιπεριφερειάρχης Αργύρης Κοπάνας, στις επόμενες ημέρες θα γίνει δημοσίευση της δημοπράτησης του έργου προϋπολογισμού 390.000 ευρώ και χρονικής διάρκειας 18 μηνών. Προϋπολογισμού 390.000 ευρώ και αναμένεται τις επόμενες ημέρες η δημοσίευση του σχετικού διαγωνισμού από την Περιφερειακή Ενότητα Μαγνησίας και Σποράδων. Θυμίζω ότι το έργο αυτό εντάχθηκε στο ΕΣΠΑ Θεσσαλίας τον περασμένο Ιούλιο με απόφαση του Περιφερειάρχη Θεσσαλίας. Για το τέλος, ένα πρόβλημα που χρονολογείται από το 2008 μίλησε ο πρόεδρος της ΔΕΙΑ Κιάθου, Χρήστος Μασούρος. Λοιπόν, καταρχάς εγώ από τη δική μου τη μεριά θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Περιφέρεια για την ευαισθησία και την προσπάθεια που είχαν υπεύθυνα να εξασφαλίσουν το δικαίωμα του κάθε πολίτη να έχει το δικαίωμα στο να μπορεί να έχει καθαρό νερό πόσιμο στη βρύση του σπιτιού του. Το πρόβλημα του νερού της Κιάθου είναι από το 2008, όπου τότε εμφανίστηκαν για πρώτη φορά τα ψήγματα υδραργύρου και έχουμε την απαγόρευση προς πόσιμη του νερού. Σας ενημερώνω ότι το δίκτυο της Κιάθου έχει δύο δίκτυα ανεξάρτητα. Είναι το δίκτυο του Προφήτη Ηλία, όπου έχουμε βρύσες με πόσιμο νερό, και το δίκτυο το γενικότερο της κατανάλωσης, όπου το νερό είναι μόνο για οικιακή χρήση. Το επόμενο βήμα για την πλήρη αποκατάσταση όλων των ζητημάτων που σχετίζονται με την ποιότητα του νερού είναι αντικατάσταση δικτύου. Στη Κιάθο βρέθηκε χθες το απόγευμα ο Αντιπεριφερειάρχης Βορείων Σποράδων, Αγροτικής Οικονομίας, Περιβάλλοντος, Προστασίας του Καταναλωτή, κ. Αργύρης Κοπάνας. Ο λόγος που βρέθηκε στο νησί ήταν για να παρευρεθεί στο Συνεδριακό Δημοτικό Συμβούλιο Δήμου Κιάθου για να γνωστοποιήσει επίσημα πλέον την ιδιότητά του. Μεταξύ αυτών είπε ότι θα παρέχει υπηρεσίες ωφέλιμες στα νησιά και θα βρίσκεται κοντά στους δημότες των νησιών. Σήμερα λοιπόν εγκαινιάζεται μια νέα σχέση μεταξύ μας, μια νέα σχέση με το νησί. Θέλω να πιστεύω ότι με την ιδιότητά μου αυτή, με τη θεσμική μου θέση δίπλα στον Περιφερειάρχη, θα φανώ χρήσιμος για τα νησιά και θα προσφέρω υπηρεσίες ωφέλιμες. Γνωρίζω ότι τα πράγματα είναι δύσκολα, η συγκυρία είναι κρίσιμη, οι συνθήκες είναι αντίξωες. Καλούμαστε να επιτελέσουμε ένα έργο με λιγότερα μέσα και με περισσότερα εμπόδια, ωστόσο το ζητούμενο είναι όχι να σηκώσουμε τα χέρια ψηλά, αλλά να δώσουμε όλοι μαζί τον αγώνα, να κάνουμε όλοι μαζί την προσπάθεια. Σε αυτόν τον αγώνα που δίνουν καθημερινά οι δημοτικοί άρχοντες του νησιού, από σήμερα θα έχουν ένα ακόμα σύμμαχο στο πλευρό τους. Θα βρίσκομαι κοντά στους δημότες των νησιών, θα συνεργάζομαι με όλες τις πτέρυγες, με όλες τις δημοτικές παρατάξεις, θα διαμορφώσουμε έναν ξεχωριστό και ιδιαίτερο κώδικα επικοινωνίας, έτσι ώστε να μην προκύψει σε καμία περίπτωση έλλειμμα ή κενό συνεννόησης. Άλλωστε η εντολή που έλαβα από τον Περιφερειάρχη μας, τον Κώστα τον Αγοραστό, είναι αυτή ακριβώς. Αμεσότητα και ευθύτητα στην επικοινωνία μας, ειλικρίνεια στην συνεργασία μας και διαφάνεια στη δράση μας. Επίσης, επισκέφθηκα και συνομίλησα με τον πρόεδρο της Ένωσης Ξενοδόχων, τον κύριο Κουκουλάκη, ο οποίος έχει αναλάβει σημαντικές πρωτοβουλίες και στηρίζει πραγματικά τους ξενοδόχους της περιοχής. Με βαρκούς ρυθμούς συνεχίζονται οι εργασίες συντήρησης του χιονοδρομικού κέντρου Πηλίου, ενώ το Σαββατοκύριακο αναμένεται να πραγματοποιηθεί η τελική λειτουργική δοκιμή των αναβατήρων με πλήρες φορτίο. Προχωρούν με γοργούς ρυθμούς εργασίες συντήρησης του χιονοδρομικού κέντρου Πηλίου, οι οποίες αφορούν τους αναβατήρες και τις βοηθητικές εγκαταστάσεις. Θα ήθελα να τονίσω ότι σκοπός της συντήρησης αυτής είναι η ασφαλής
και αξιόπιστη λειτουργία των αναβατήρων κατά τη χειμερινή περίοδο 2012-2013. Η ασφάλεια λοιπόν και η αξιοπιστία αποτελούν τους άξονες γύρω από τους οποίους περιστρέφεται για φέτος η προσοχή, η σκέψη και η προσπάθειά μας. Γι' αυτό το λόγο έχει δοθεί εντολή στη Διεύθυνση Τεχνικών Έργων της Περιφερειακής Ενότητας να παρακολουθεί στενά και να επιβλέπει επιμελώς την εκτέλεση των εργασιών προς την κατεύθυνση της διασφάλισης της ποιότητας των εργασιών και των υλικών, αλλά και της συλλογής των προβλεπόμενων πιστοποιητικών. Ήδη έχουν γίνει δοκιμές με επιτυχία, ενώ το Σαββατοκύριακο αναμένεται να πραγματοποιηθεί η τελική λειτουργική δοκιμή των αναβατήρων με πλήρες φορτίο. Ο προϋπολογισμός του έργου συντήρησης αγγίζει τα 60.000 ευρώ και χρηματοδοτείται από πόρους της Περιφερειακής Ενότητας Μαγνησίας. Το έργο αυτό έχει προϋπολογισμό 60.000 ευρώ και χρηματοδοτείται από πόρους της Περιφερειακής Ενότητας Μαγνησίας και Σποράδων. Ταυτόχρονα με τα περιορισμένα οικονομικά που ήδη υπάρχουν, η Περιφερειακή Ενότητα συνεχίζει την επιχείρηση επούλωσης των πληγών του οδικού δικτύου, το οποίο στο μεγαλύτερο κομμάτι του είναι γερασμένο και ασυντήρητο. Επιπρόσθετα, θα ήθελα να ενημερώσω τους συμπολίτες μας ότι συνεχίζεται από την Περιφερειακή Ενότητα η επιχείρηση επούλωσης των πληγών του οδικού δικτύου, το οποίο σε μεγαλύτερο κομμάτι του είναι γερασμένο και ασυντήρητο. Υπάρχει προγραμματισμός για παρεμβάσεις και εργασίες συντήρησης και βελτίωσης της κατάστασης του οδοστρώματος με προτεραιότητα στα σημεία μεγαλύτερης επικινδυνότητας και συχνότερης κυκλοφορίας. Να πούμε ότι έγινε διάστρωση ασφαλτομίγματος καινούργιοι τάπητες κυκλοφορίας σε κατεστραμμένα τμήματα από Ελευθεροχώρη προς την Εθνική Οδό Φαρσάλων και βρισκόμαστε σε εξέλιξη και βρίσκονται σε εξέλιξη ασφαλτοστρώσεις σε καταστραμμένα κομμάτια του δρόμου από Κανάλια προς Κεραμίδη. Θα ακολουθήσει νέα εργολαβία ύψους 400.000 ευρώ για την περίοδο της άνοιξης. Για καθεστώς νομοθεσίας Αραλούμ έκανε λόγο ο θεματικός αντιπεριφερειάρχης Αργύρης Κοπάνας αναφορικά με αναγκαία παρέμβαση στο λιμάνι του Άι Γιάννη Πηλίου μετά και τις συναντήσεις που είχαν εκπρόσωποι της Περιφέρειας Θεσσαλίας με εκπροσώπους του αρμοδίου Υπουργείου λίγες ημέρες πριν. Έγινε μάλιστα για το θέμα και τηλεφωνική επικοινωνία ανάμεσα στον Κώστα Αγοραστό και τον αρμόδιο Υπουργό Αιγαίου. Συνάντηση με τον Γενικό Γραμματέα Λιμένων και Λιμενικής Πολιτικής του Υπουργείου Ναυτιλίας και Αιγαίου, τον κύριο Μουτζούρη. Πήγαμε για το θέμα της επισκευής του κρυπηδώματος του Αγιάννη, του λιμάνι του Αγιάννη. Έχει υποστεί καθίδρυση, έχει υποχωρήσει σε επιφάνεια 250 τετραγωνικών μέτρων το κρυπίδωμα. Είναι άκρως επικίνδυνο για τους περιοίκους, για τους τουρίστες και τους επισκέπτες, ιδίως αυτής της περίοδου. Χρειαζόμαστε άδεια από την κτηνιατρική υπηρεσία, αφού παράσχουν σύμφωνες νόμες το Υπουργείο Περιβάλλοντος, το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας και Αιγαίου, το Υπουργείο Πολιτισμού, το Υπουργείο Γεωργίας, το Γενικό Επιτελείο Ναυτικού, η Νομαρχιακή Επιτροπή Χωροταξίας και Περιβάλλοντος και ο ΕΟΤ. Δηλαδή είναι εξωφρενικό αυτό που συζητάμε. Μιλάμε για το θέατρο του παραλόγου, της ισχύουσας νομοθεσίας. Παράλληλα, δρομολογούνται παρεμβάσεις από την Περιφέρεια Θεσσαλίας στον Αλμυρό Μαγνησίας και συγκεκριμένα σε κομμάτι δρόμου. Βελτίωση του οδικού δικτύου από Πέρδικα έως τον Εθνικό Δρόμο Μικροθυβών Φαρσάλων, δεύτερη φάση, μήκους 2 χιλιόμετρων. Συγκεκριμένα, ο υφιστάμενος χωματόδρομος, ο οποίος δεν ήταν κατάλληλος και ασφαλής για τη διέλευση και την κίνηση των οχημάτων, εξελίσσεται, μεταμορφώνεται θα έλεγα σε μια σύγχρονη οδό που θα συνδέει την επαρχία Αλμυρού με την επαρχία Φαρσάλων. Ικανοποιείται έτσι ένα πάγιο, ένα χρόνιο αίτημα των κατοίκων του Αλμυρού, ιδίως των αγροτών, το οποίο θα συμβάλλει στην ασφαλέστερη και πιο γρήγορη μεταφορά των αγροτικών προϊόντων. Επιπλέον, με την οδό αυτή, ο Αλμυρός έρχεται πιο κοντά σε χωριά του πρώην Δήμου Φερών, όπως είναι το Περίβλεπτο και το Ελευθεροχώρι. Μετά το 15 Αύγουστο θα ενταθεί ακόμη περισσότερο και ευελπιστούμε ότι μέσα στον Οκτώβριο ο δρόμος αυτός θα έχει παραδοθεί στην κυκλοφορία. Ο δρόμος θα ασφαλτοστρωθεί σε όλο του το μήκος, θα τοποθετηθούν ρυθμιστικές πινακίδες στη θέα ασφαλείας και θα γίνει διαγράμμιση. Στη συμβολή του δρόμου με την Εθνική Οδό Μικροθυβών Φαρσάλων θα διαμορφωθεί ισόπεδος κόμβος με τριγωνική νησίδα. Το εν λόγω έργο έχει συμβασιοποιηθεί με προϋπολογισμό 282.000 ευρώ, εκ των οποίων και κατόπιν προγραμματικής σύμβασης 40.000 ευρώ θα συνεισφέρει ο Δήμος Αλμυρού και το υπόλοιπο ποσό των 242.000 ευρώ θα καταβληθεί από την Περιφέρεια Θεσσαλίας. Στο μεταξύ, ολοκληρώθηκε η ασφαλτόστρωση σε κεντρικούς δρόμους του Βόλου και για νέες εργασίες η Περιφέρεια χρειάζεται επιπλέον χρηματοδότηση, την οποία και διεκδικεί.
Τις διεκδικήσεις της Περιφέρειας Θεσσαλίας από το Υπουργείο Υποδομών για το δικό δίκτυο Βόλου-Ζαγοράς, που χρόνια ταλαιπωρεί την περιοχή με τα συνεχή φαινόμενα των καταλυστήσεων, ανακοίνωσε ο θεματικός αντιπεριφερειάρχης Μαγνησίας Αργύρης Κοπάνας με αφορμή τη συνάντηση που είχε σήμερα με τη διοίκηση του Αγροτικού Συνεταιρισμού Ζαγοράς. Θεωρήσαμε σκόπιμο και αναγκαίο να μην απαντήσουμε απλά με ένα έγγραφο, αλλά με φυσική παρουσία δική μου και να γίνει και μια συζήτηση εφόλης της ύλης και να δούμε ποιο είναι το πλαίσιο των αρμοδιοτήτων και των δυνατοτήτων της περιφέρειας και του Δήμου. Για να ξέρουμε ο καθένας μέχρι πού μπορεί να φτάσει, τι ενέργειες έχουν γίνει και τι θα γίνουν από την πλευρά της περιφέρειας. Είναι ένα δίκτυο επιβαρημένο, ένα δίκτυο που έχει κατασκευαστεί με προδιαγραφές που δεν ανταποκρίνονται στα δεδομένα του σήμερα, έχει μείνει ασυντήρητο για πάρα πολλές δεκαετίες, εκτός από κάποιες επεμβάσεις μικρής κλίμακας. Όμως φτάσαμε σε ένα οριακό σημείο με αποκορύφωμα την περσινή χρονιά που είχε σκάσει ο δρόμος σε πάρα πολλά σημεία. Άλλωστε, η Περιφέρεια Θεσσαλίας έχει προχωρήσει για αυτό το σκοπό σε 2 εργολαβίες δαπάνης 118.000 ευρώ η κάθε μία, αναφορικά στην αποκατάσταση του οδικού άξονα Ζαγοράς Ξουριχτίου. Η Περιφέρεια πέρα από τις αρμοδιότητές της και πέρα από τις οικονομικές δυνατότητές της προσπάθησε να αποκαταστήσει αυτή την κατάσταση με 2 εργολαβίες που αφορούσαν την αποκατάσταση της ασφάλτου βατότητας του οδικού άξονα Ζαγοράς Ξουριχτίου, δαπάνης περίπου 118.000 ευρώ, και μια δεύτερη που αφορούσε την αποκατάσταση της κυκλοφορίας στην περιοχή Ξουριχτίου, λόγω μεγάλης κατολίσθησης, δαπάνης περίπου 118.000 ευρώ. Όπως επισημαίνει ο κ. Κοπάνας, η κυβέρνηση θα πρέπει να κατανοήσει ότι το έργο είναι άμεσης προτεραιότητας για την περιοχή της Μαγνησίας, αφού σε κάθε χειμερινή περίοδο δημιουργούνται ανάγκες έκτακτης οδικής αποκατάστασης. Έχουμε κάνει ένα κοινό μέτωπο Περιφέρεια, Αγροτικός Συνεταιρισμός και Δήμος και πολύ σύντομα θα αναμένουμε απάντηση του Υπουργού. Και όχι μόνο απάντηση, αλλά και ενέργεια προς θετική κατεύθυνση. Έχουμε χτυπήσει τον κόδωνα του κινδύνου, το θέμα είναι γνωστό και νομίζω ότι πρέπει να μείνουν ήσυχοι οι πολίτες της Ζαγοράς, ότι από την πλευρά μας κάνουμε οτιδήποτε είναι ανθρωπίνως δυνατό. Έχουμε μεγάλη ευαισθησία και με μεγάλο ενδιαφέρον για την περιοχή εκείνη. Ακόμη θα ζητηθεί από κοινού άμεση συνάντηση με τον Υφυπουργό Υποδομών Γιάννη Μαγκριώτη για το θέμα. Της προτεραιότητας χαρακτήρισε για την Περιφέρεια Θεσσαλίας την αποκατάσταση των προβλημάτων στο φράγμα Παναγιώτικο στο νότιο Πήλιο ο Αργύρης Κοπάνας. Ήδη δρομολογούνται παρεμβάσεις, όπως υπογράμμισε. Εργασίες συνολικού κόστους 370.000 ευρώ. Ξεκίνησε η Περιφερειακή Ενότητα στο φράγμα Παναγιώτικο. Οι εργασίες αφορούν αποκαταστάσεις φθορών και βλαβών, οι οποίες προκλήθηκαν κατά κύριο λόγο από φαινόμενα ανωτέρας βίας, θεομηνιών, που έπληξαν την περιοχή του έργου από το 2008 και μετά. Μεγάλη βλάβη δημιουργήθηκε σε τυχείο αντιστήριξης, αλλά και στο δίκτυο μεταφοράς του νερού, με την έκθεση και απογύμνωση του αγωγού σε πολλά σημεία, με ό,τι κινδύνους αυτό συνεπάγεται για την προστασία του δικτύου και τη μεταφορά των υδάτων. Δρομολογούνται και ενέργειες σχετικά με αγωγούς και φρεάτια στο επίμαχο σημείο. Με την ενίσχυση των πρανών, με ζαρζανέτια και σειρματοκιβώτια, στο πλατανόρεμα και στον υπερχειλιστή του φράγματος, ενώ κατασκευάζεται καινούριο τυχείο αντιστήριξης στην περιοχή του ταχυδηληστηρίου και επεκτείνεται το παλαιό. Επιπλέον, δημιουργούνται σε επιλεγμένα σημεία για την κάλυψη επίσης των αγωγών ράμπες, ενώ θα γίνουν και αποκαταστάσεις της αγροτικής οδοποιίας. Συντάσσεται τεχνικός φάκελος για τη διενέργεια των μελετών που θα εξετάσουν ολοκληρωμένα και στο σύνολό τους όλα τα ζητήματα που αφορούν το φράγμα Παναγιώτικο. Όμως η Περιφέρεια Θεσσαλίας προχωρά έργα σύμφωνα με τον κύριο Κοπάνα και στη γέφυρα της Αγριάς. Ένα ακόμη σημείο στο οποίο η πολιτεία και η αυτοδιοίκηση πρέπει να επιδείξει τη δέουσα προσοχή. Ολοκληρώσαμε τη διαγωνιστική διαδικασία μέσα στους χρόνους που ορίζει ο νόμος για την ανάδειξη του κατασκευαστή της γέφυρας στην είσοδο της Αγριάς. Αναμένεται η κατακύρωση του αποτελέσματος του διαγωνισμού από την Οικονομική Επιτροπή και αμέσως μετά θα αρχίσουν οι εργασίες. Σημειώνω ότι το έργο της ανακατασκευής της γέφυρας εκφεύγει των συνηθισμένων αρμοδιοτήτων μας, ωστόσο με ενδιαφέρον και ευαισθησία το επομίζεται η Περιφέρεια. Ο προϋπολογισμός φτάνει τα 100.000 ευρώ από πόρους της Περιφέρειας
Η γέφυρα αυτή είχε να συντηρηθεί πάνω από 40 χρόνια. Πάντως η περίοδος λόγω των οικονομικών δεδομένων αναγκάζει την περιφέρεια Θεσσαλίας να καλύπτει έργα σε πολλές περιπτώσεις. Αναπάντεχη χαρακτηρίστηκε η κακοκαιρία που έπληξε το βράδυ της Τρίτης στην Μαγνησία από τον Αντιπεριφερειάρχη Αργύρη Κοπάνα, ο οποίος τόνισε ότι μέχρι και τις 11 περίπου το βράδυ δεν υπήρξαν ιδιαίτερα προβλήματα. Έχουμε μια ξαφνική, μια απρόβλεπτη, μια αναμενόμενη χιονόπτωση σε όλο τον ορεινό όγκο του Πηλίου και στο Κεραμίδι και στα ορεινά του Αλμυρού. Αντιμετωπίζεται με μηχανήματα που αμέσως βρέθηκαν στις θέσεις τους. Η περιφέρεια πραγματικά ματώνει οικονομικά προκειμένου να έχουμε ανοιχτούς τους δρόμους. Υπήρξαν ωστόσο και κατολιστήσεις σε περιοχές του Πηλίου. Έχουμε καθιζήσεις δρόμων, έχουμε στο γνωστό μέρος και στο Πουρί, στην περιοχή της Αγοράς, στο Ξουρίχτη, περιοχή Ζαγοράς Πουρί. Έχουμε συνεχείς πτώσεις δέντρων από το βάρος του χιονιού. Λόγω κρίσης, ένα ζήτημα που τίθεται είναι και αυτό της επάρκειας αλατιού. Έχουμε προμηθευτεί αλάτι. Σημειώθηκε ένα θέμα με το καράβι που έφερε το αλάτι στην περιοχή μας. Είχε κολλήσει 2-3 μέρες στην Σκύρο. Όμως αυτό έχει ξεπεραστεί και αυτή τη στιγμή έχουμε αποθέματα. Όμως για την περιφέρεια Θεσσαλίας και το ζήτημα της διαχείρισης της Κάρλας ανάγεται σε μείζον. Δημιουργικά φαινόμενα στα παρακάρλια εδάφη, κυρίως από την περιοχή των καναλίων. Εμείς ζητάμε ως περιφέρεια να αναλάβουμε, να μας αναθέσουν τη διαχείριση του συστήματος της Κάρλας. Είμαστε οι μόνοι που μπορούμε να το παρακολουθούμε αυτό και να δίνουμε λύσεις. Λίγες ημέρες πάντως μετά το σφοδρό κύμα κακοκαιρίας στη Μαγνησία, ο μηχανισμός αντιμετώπισης των φαινομένων καλείται και πάλι να ανταπεξέλθει αποτελεσματικά. Με εντατικούς ρυθμούς συνεχίζονται από την Περιφερειακή Ενότητα Μαγνησίας οι εργασίες ανόρεξης 3 γεωτρήσεων που εντάσσονται στο πλαίσιο της γεωτεχνικής μελέτης για την οριστική αποκατάσταση της κατολίσθησης στο Ξουρίχτη. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε ένα γεωλογικό φαινόμενο που σύρει το Πρανές και κατεβάζει ολόκληρη την πλαγιά του βουνού. Έχουμε μια συνεχή ροή χωμάτινης μάζας προς το οδόστρωμα από την επιφανειακή αλλά και την υπόγεια δράση του νερού. Αυτή τη στιγμή έχει εγκατασταθεί στο σημείο της μεγάλης κατολίσθησης, γεωτρύπανο, και έχει ξεκινήσει τις εργασίες ανόρεξης 3 γεωτρήσεων. Έχουν ήδη ολοκληρωθεί οι 2 που εντάσσεται στο πλαίσιο της γεωτεχνικής μελέτης, προκειμένου να δοθεί βέλτιστη λύση στην οριστική αποκατάσταση αυτής της κατολίσθησης. Λοιπόν, με τις γεωτρήσεις αυτές και τις εργαστηριακές αναλύσεις που θα ακολουθήσουν, θα διαπιστώσουμε τη στρωματογραφία του υπεδάφους, τα μηχανικά χαρακτηριστικά της αντοχές, δηλαδή των πετρωμάτων, αλλά και τη στάθμη των υπόγειων υδάτων, και βάσει αυτών των στοιχείων θα προχωρήσουμε στο σωστό σχεδιασμό του έργου αντιστήριξης. Αναφορικά στην κατολίσθηση που σημειώθηκε στο 7ο χιλιόμετρο Χάνια Καράβωμα, έχει εγκατασταθεί ήδη εργολάβος για την κατασκευή τυχείου αντιστήριξης 30 μέτρων. Έχει εγκατασταθεί εργολάβος, ο οποίος ξεκίνησε από την προηγούμενη Παρασκευή εργασίες αποκατάστασης της κατολίσθησης, κατεβάζει τους βράχους από τα πρανή και εν συνεχεία θα κατασκευάσει τοίχο αντιστήριξης μήκους 30 μέτρων από μπετόν. Πρόκειται για μια άκρως επικίνδυνη κατολίσθηση με συνεχείς καταπτώσεις μικρών και μεγάλων βράχων. Η παρουσία μας εκεί ήταν διαρκής από τον Νοέμβριο με μηχανήματα που κρατούσαν το δρόμο ανοιχτό, ενώ η Διεύθυνση Τεχνικών Έργων βρίσκεται διαρκώς σε κίνηση, ελέγχοντας το δίκτυο και καταγράφοντας τις φθορές και τα προβλήματα. Εργασίες για την αποκατάσταση της βατότητας του δρόμου γίνονται από τα συνεργεία της Περιφερειακής Ενότητας και σε σιδηροδρομικές γραμμές του ΟΣΕ στο Σέσκλο, εκεί όπου καταγράφεται μεγάλη φθορά από τη συχνή κίνηση βαρέων οχημάτων. Στις σιδηροδρομικές γραμμές του ΟΣΕ υπήρχε μεγάλο πρόβλημα με τη βατότητα του οδοστρώματος, το οποίο είχε υποστεί μεγάλες φθορές, εκτεταμένες ζημιές και καθιζήσεις, με συνέπεια να μην είναι δυνατή η ομαλή διέλευση των οχημάτων, ιδίως στο σημείο των σιδηροδρομικών γραμμών. Να σημειωθεί ότι σύμφωνα με το θεματικό Αντιπεριφερειάρχη Θεσσαλίας, Αργύρη Κοπάνα, το Υπουργείο Υποδομών από την έναρξη της θητείας της Περιφερείας Θεσσαλίας δεν έχει ανταποκριθεί ούτε με €1 για χρηματοδότηση των εργασιών. Έλλειψη πόρων και ανεύθυνη πολιτική που δεν ενισχύει τις αρμοδιότητες της Περιφέρειας Θεσσαλίας έκανε λόγο ο Αντιπεριφερειάρχης Αργύρης Κοπάνας, απευθυνόμενος στο Υπουργείο Υποδομών με αφορμή τις νέες κατολιστήσεις σε Ξουρίχτη και Καράβωμα. Το ζήτημα πλέον δεν είναι η συντήρηση της οδού, αλλά η επανακατασκευή της οδού με έργα αντιστήριξης και διαχείρισης επιφανειακών και υπόγειων υδάτων. Όσο το Υπουργείο θα διαφορεί και θα κοφεύει, τόσο η κατάσταση θα επιδεινώνεται. Δεν γίνεται να πορεύεται με τη λογική «ξεφορτώνομαι τομείς της ευθύνης μου». Χαρακτηριστικά τόνισε ότι στο Πήλιο το οδικό δίκτυο έχει σημαντικά προβλήματα και δεν νοείται πλέον απλή συντήρηση του δρόμου.
Και ούτε μπορεί να μας κατηγορεί ότι δεν έχουμε μελέτες, τη στιγμή που το ίδιο οφείλει να χρηματοδοτήσει τις μελέτες. Η Περιφερειακή Ενότητα Μαγνησίας, με δικούς της αποκλειστικά πόρους, προχώρησε πέρσι στην αποκατάσταση καθιζήσεων στο δικό δίκτυο Ζαγοράς Καράβου Μουρεσίου και στην αποκατάσταση κατολιστήσεων στο 48ο χιλιόμετρο της Εθνικής Οδού Βόλου Νεοχωρίου Ζαγοράς Ξουρίχτη. Μεταξύ των όσων επισημαίνονται και το θέμα από πλευράς της Περιφέρειας Θεσσαλίας και το ότι σε σημεία του οδικού κυκλώματος του Πηλίου προσδιορίστηκαν 49 θέσεις μεσαίας και μεγάλης επικινδυνότητας. Για πάνω από τις μισές στο μεταξύ χρειάζονται 16 εκατομμύρια ευρώ, ποσό απαγορευτικό για την Περιφέρεια Θεσσαλίας. Ο Περιφερειάρχης Κώστας Αγοραστός, πάντως, όπως υπογραμμίζεται επιπλέον, διεκδικεί σταθερά τη χρηματοδότηση για περάτωση έργων ύψους 5 εκατομμυρίων ευρώ. Έκκληση του Αντιπεριφερειάρχη Μαγνησίας Αργύρη Κοπάνα για περιορισμό χρήσης ξύλων και πέλετ στο πλαίσιο της αντιμετώπισης της αερορρίπανσης που συνεχώς αυξάνεται, όπως σε όλη τη χώρα, έτσι και στο Βόλο, φτάνοντας σε επικίνδυνα επίπεδα. Ωστόσο, η Περιφέρεια αλλά και όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς βρίσκονται λίγο πριν τη λήψη έκτακτων μέτρων αντιμετώπισης του φαινομένου, όπως σημείωσε σε συνέντευξη τύπου που παραχώρησε σχετικά ο Αντιπεριφερειάρχης. Οπωσδήποτε μας ανησύχησε η αύξηση των εκπομπών των αιωρούμενων σωματιδίων που σημειώθηκε τα τελευταία 24 ώρα. Ιδίως στις 26 Δεκεμβρίου η μέσια ημερήσια τιμή ήταν 93 μικρογραμμάρια ανά κυβικά. Ήταν ιδιαίτερα υψηλή. Χθες ήταν λίγο καλύτερη κατάσταση. Είχαμε πέσει στα 83 μικρογραμμάρια ανά κυβικά, αλλά είναι υψηλές τιμές. Ωστόσο, όσο σημαντικό είναι το θέμα, τόσο απλή πιστεύουμε μπορεί να είναι η λύση του, αν σκεφτούμε ότι είναι στο χέρι του καθενός να περιορίσει τη χρήση του τσακιού και της σόμπας του. Σίγουρα η αύξηση της αερορρίπανσης οφείλεται στη δύσκολη οικονομική συγκυρία που βιώνουμε και αναγκάζει τους πολίτες να στρέφονται σε πιο φθηνές λύσεις θέρμανσης. Ο κάθε πολίτης κατανοεί πως είναι ιδιαίτερα ανησυχητικό το φαινόμενο αύξησης της αερορρίπανσης, αλλά και οι αρμόδιοι πρέπει να αντιληφθούν ότι δυστυχώς δεν μπορούν να ζητούν από τους πολίτες να συμβάλλουν στην προσπάθεια μείωσής της. Είναι αδύνατον με τους κουτσουρεμένους μισθούς και τις συντάξεις, με τα ψίχουλα του ΟΑΕΔ ή ακόμα χειρότερα με τα μηδενικά έσοδα, να ζητάνε οι αρχές από τους πολίτες να μειώσουν την κατανάλωση σε ξύλο και πέλετ. Είναι αρμόδιοι λοιπόν να δώσουν τη λύση, να βρουν τη λύση ακόμα καλύτερα. Δηλαδή, τι ακριβώς εννοούσατε, κύριε Κοπάνα, όταν λέγατε να περιοριστεί η χρήση ξύλου? Μήπως να ζεσθενόμαστε κάπως έτσι? Κάνουμε έκκληση στους πολίτες μας να περιορίσουν τη χρήση των τζακιών και της σόμπας τους. Αν είναι έτσι, ας κάνει λοιπόν το βήμα η Περιφέρεια, μοιράζοντας δωρεάν κουβέρτες σε κάθε οικογένεια. Γιατί όχι? Θα πρωτοστατήσουμε και ίσως έτσι διδαχτούν κι άλλοι από αυτό και τελικά το δούμε να γίνεται μόδα.